Σήμερα είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε τα αποτελέσματα του πρώτου χρόνου υλοποίησης της πρωτοβουλίας του Ιδρύματος για την κρίση. Ας ξεκινήσουμε. Στις 23 Ιανουαρίου του 2012, και ενώ η κρίση που έπληκε τη χώρα ήταν σε εξέλιξη, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ανακοίνωσε την επιπλέον πρωτοβουλία των 100 εκατομμυρίων ευρώ και ξεκίνησε άμεσα να εργάζεται προς αναζήτηση συνεργατών και προγραμμάτων τα οποία θα μπορούσαν να υλοποιηθούν άμεσα. Νιώθαμε ότι ως κοινοφελές ίδρυμα ήταν ηθικό μας χρέος να κάνουμε ό,τι μπορούμε για να βοηθήσουμε. Και ένας από τους λόγους που μας όθησαν στην ανακοίνωση αυτής της πρωτοβουλίας, πέραν από τον αυτονόητο της συμβολής, ήταν για να παρακινήσουμε και άλλους οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν να το κάνουν. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ξεκίνησε την κοινοφελή του δράση το 1996. Ήταν η χρονιά θανάτου του ιδρυτή του, Σταύρου Νιάρχου. Είναι ένας διεθνής κοινοφελής οργανισμός με 3 γραφεία. Ένα στην Αθήνα, ένα στη Νέα Υόρκη και ένα στο Μονακό. Οι τομείς που δραστηριοποιείται είναι 4. Τέχνες και πολιτισμός, παιδεία, υγεία και κοινωνική πρόνοια. Στα 17 χρόνια δράσης έχουμε εγκρίνει περίπου 2.400 δωρεές σε 109 κράτη, οι οποίες αντιστοιχούν σε ποσό άνω του 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Αξίζει να σημειωθεί ότι άνω του 80% των δράσεων του Ιδρύματος κατευθύνεται στην Ελλάδα και στους σκοπούς ελληνικού ενδιαφέροντος στο εξωτερικό. Συχνά μας ρωτούν πώς κάνουμε την αξιολόγηση των προγραμμάτων που χρηματοδοτούμε και πώς αποφασίζουμε να συνεργαστούμε με έναν φορέα. Εν ολίγης, πώς είμαστε σίγουροι όταν διαθέτουμε τα ποσά που διαθέτουμε σε διάφορους σκοπούς, ότι οι δωρεές του Ιδρύματος θα αξιοποιηθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και πόσο μάλλον όταν πρόκειται για μια πρωτοβουλία του μεγέθους της πρωτοβουλίας για την κρίση των 100 εκατομμυρίων ευρώ. Η γνώση χτίστηκε σταδιακά. Τα πρώτα περίπου 10 χρόνια της ζωής του Ιδρύματος, παράλληλα με τις υπόλοιπες δράσεις μας, μαθαίναμε. Μιλούσαμε με οργανισμούς και με ιδρύματα του εξωτερικού. Γνωρίζαμε διεθνείς βέλτιστες πρακτικές. Πάντα σε συνεργασία με τα 2 γραφεία του Ιδρύματος στη Νέα Υόρκη και το Μονακό. Φτάνοντας πια στην εφηβεία μας, νιώθαμε ότι είχαμε τόσο τα απαραίτητα εφόδια για να αρχίσουμε πλέον να σχεδιάζουμε πολλές φορές και οι ίδιοι τα προγράμματα που χρηματοδοτούμε, όσο και εκείνη την εφηβική ανησυχία ότι πρέπει να κάνουμε κι άλλα, περισσότερα, για να βοηθήσουμε όπως μπορούμε. Παράλληλα με όλες τις υπόλοιπες δράσεις του Ιδρύματος, που υλοποιούμε όλα αυτά τα χρόνια, έχουμε επιλέξει να σας παρουσιάσουμε δεικτικά κάποιες πρωτοβουλίες μας. Το 2007 υλοποιήσαμε το πρώτο πρόγραμμα υποστήριξης δημοτικών σχολείων, στο οποίο εντάχθηκαν 28 λιγοθέσια δημοτικά σχολεία των νομών Πέλλας και Κιλκής, στα οποία παρήχαμε υλικοτεχνική υποδομή και βιβλία. Το 2008, επενδύοντας τη γνώση και την εμπειρία του πρώτου προγράμματος, ξεκινήσαμε το δεύτερο πρόγραμμα υποστήριξης σχολείων, στο οποίο εντάχθηκαν άλλα 62 ολιγοθέσια δημοτικά σχολεία στην Πελοπόννησο, με έμφαση στις πυρόπληκτες περιοχές. Το 2009 ήταν χρονιά έρευνας, καταγραφής και σχεδιασμού που μας έδωσε τη δυνατότητα να μπούμε δυναμικά στο 2010 με το σχεδιασμό 4 προγραμμάτων. Το πρώτο είναι το πρόγραμμα αναμόρφωσης εντατικών μονάδων παιδών και νεογνών σε όλη την επικράτεια. 7 μονάδες εντατικής θεραπείας, εκ των οποίων 5 παιδών και 2 νεογνών έχουν ήδη ενταχθεί στο πρόγραμμα. Το δεύτερο πρόγραμμα αφορά την ενίσχυση και των 19 παιδοπόλεων και κέντρων παιδικής μέριμνας σε όλη τη χώρα, με προσωπικό, εξοπλισμό και ανακαινιστικές εργασίες. Το τρίτο πρόγραμμα αφορά την στήριξη προσφύγων και μεταναστών. Στο πρόγραμμα συμμετείχαν 4 οργανισμοί, οι οποίοι παρήχαν ιατρική, νομική και συμβουλευτική υποστήριξη στις ευάλωτες κοινότητες προσφύγων και μεταναστών σε όλη την Ελλάδα. Τέλος, το πρόγραμμα υποστήριξης ναυτικών ομίλων με σκάφη και εξοπλισμό, στο οποίο εντάχθηκαν 11 ναυτικοί όμιλοι σε όλη την Ελλάδα, με ιδιαίτερη έμφαση σε νησιά και απομονωμένες περιοχές. Το 2011, και ενώ η κρίση ήταν ήδη σε εξέλιξη, ξεκινήσαμε να τρέχουμε ένα μεγάλο, φιλόδοξο πρόγραμμα για την προαγωγή της ψυχικής υγείας παιδιών, νέων και εφήβων. 8 οργανισμοί, σε συνεργασία με την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, υλοποιούν 12 τριετή προγράμματα με ιδιαίτερη έμφαση σε παιδιά από οικογένειες που έχουν επηρεαστεί από την οικονομικο-κοινωνική κρίση και τις συνέπειές της. Το επόμενο πρόγραμμα αφορά την ενίσχυση με υλικοτεχνική υποδομή των σχολείων δεύτερης ευκαιρίας στις φυλακές. 7 σχολεία σε 6 φυλακές από όλη την Ελλάδα συμμετείχαν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Τέλος, εν ώψη και της δημιουργίας του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το 2011 το Ίδρυμα πήρε την πρωτοβουλία να συμβάλλει στην αναβάθμιση των υπηρεσιών που προσφέρουν οι δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες όλης της χώρας, εγκαινιάζοντας το πρόγραμμα Future Library.
Αξίζει να σημειωθεί ότι στη δεύτερη χρονιά υλοποίησης του προγράμματος συμμετέχουν 117 δημόσιες και δημοτικές βιβλιοθήκες από όλη την Ελλάδα. Την επόμενη χρονιά, το 2012, πλέον η κρίση είχε διαβρώσει το ηθικό ολόκληρης της κοινωνίας. Και τότε ήρθε η πρωτοβουλία του Ιδρύματος να διαθέσει επιπλέον 100 εκατομμύρια ευρώ αποκλειστικά για αυτό το σκοπό. Αν σχηματοποιούσαμε τις επιμέρους δράσεις μας στο πλαίσιο αυτής της πρωτοβουλίας σε 3 άξονες, αυτή θα ήταν πρόληψη, ανακούφιση και ανάπτυξη. Όταν αρχίσαμε να υλοποιούμε την πρωτοβουλία για την κρίση, στραφήκαμε κυρίως στο κομμάτι ανακούφιση, γιατί βλέπαμε πόσο δύσκολα είχαν γίνει τα πράγματα για όλους και θέλαμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας να βοηθήσουμε. Στην πορεία όμως, και ενώ συνεχίζαμε τις ανακουφιστικές δράσεις, ξεκινήσαμε να σκεφτόμαστε πιο μακροπρόθεσμα, σχεδιάζοντας πλέον οι ίδιοι προγράμματα σε συνεργασία με τους οργανισμούς, τους οποίους θα σας παρουσιάσουμε και ενδεικτικά σήμερα, οργανισμούς αξιόλογους, ικανούς και πρόθυμους να δράσουν άμεσα και αποδοτικά. Ήδη μέσα σε ένα χρόνο, λοιπόν, από τα 100 εκατομμύρια ευρώ έχουμε διαθέσει τα 54 με 157 δωρεές σε οργανισμούς σε όλη την Ελλάδα. Ας δούμε λοιπόν τα κυριότερα προγράμματα που υλοποιούνται στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας για την κρίση και τα αποτελέσματα αυτών. Πρόγραμμα για την αντιμετώπιση της φτώχειας και τη στήριξη των αστέγων στην Ελλάδα, το οποίο περιλαμβάνει πρόγραμμα κοινωνικής κατοικίας με στόχο την υποστήριξη οικογενειών που βρίσκεται στα όρια της ένδυας, σε συνεργασία με τον μη κερδοσκοπικό οργανισμό Πράξης. Λειτουργία κέντρων ημέρας για αστέγους σε Αθήνα και Πειραιά, επίσης σε συνεργασία με την Πράξης, και παροχή επισιτιστικής βοήθειας σε συνεργασία με τον οργανισμό Άρτος Δράση. Πρόγραμμα επισιτιστικής βοήθειας και διατροφικής εκπαίδευσης, από το οποίο υποφελούνται 20.000 μαθητές σε 100 σχολεία όλης της χώρας, σε συνεργασία με το μη κερδοσκοπικό οργανισμό Πρόληψης. Πρόγραμμα επισιτιστικής βοήθειας σε νοριακών ναών, στο οποίο έχουν ενταχθεί 15 νοριακοί ναοί σε Αθήνα και Πειραιά, εξυπηρετώντας πάνω από 2.000 ανθρώπους ημερησίως. Αξίζει να σημειωθεί ότι οι δωρεές δεν αφορούν αγορά τροφίμων, αλλά μετατροπή, εξοπλισμό και επέκταση των χώρων παρασκευής φαγητού. Όλες οι πρώτες ύλες προσφέρονται δωρεάν από τις εθελόντριες και εθελοντές που καθημερινά προσφέρουν τον χρόνο τους για να βοηθήσουν συνανθρώπους μας σε ανάγκη. Πρόγραμμα εγκατάστασης φωτοβολταϊκών συστημάτων σε κτίρια που στεγάζουν 16 μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς, συμβάλλοντας έτσι στην ελαχιστοποίηση των λειτουργικών εξόδων τους, καθώς και στην εξοικονόμηση ενέργειας. Πρόγραμμα υποστήριξης σχολείων, το τρίτο κατά σειρά, μόνο που αυτή τη φορά έχουμε επεκταθεί σε όλες τις βαθμίδες, προσφέροντας πλέον υλικοτεχνική υποδομή σε 117 δημοτικά, γυμνάσια και λύκεια της χώρας. Πρόγραμμα εκπαίδευσης στην κοινοφελή δράση, με το οποίο αφενός εκπαιδεύονται στελέχη ελληνικών μη κερδοσκοπικών οργανισμών σε θέματα οργάνωσης, ανέβρεσης πόρων, σχεδιασμού και υλοποίησης προγραμμάτων μέσω ενός εντατικού σεμιναρίου. Αφετέρου, το πρόγραμμα περιλαμβάνει διατμηματικό μεταπτυχιακό μάθημα με θέμα την προαγωγή της κοινωνικής αλληλεγγύης και τη σωστή διαχείριση ενός μη κερδοσκοπικού οργανισμού. Τα προγράμματα αυτά, μαζί με άλλες 137 δωρεές, συνιστούν το σύνολο των δράσεών μας για την κρίση μόνο τον τελευταίο χρόνο, αγγίζοντας τα 54 εκατομμύρια ευρώ. Ας δούμε όμως ορισμένα αποτελέσματα και πιο συγκεκριμένα τον αριθμό δωρεών ανά τομέα δραστηριοποίησης. Στο γράφημα βλέπετε τη μεγάλη έμφαση που έχει δοθεί στον τομέα της κοινωνικής πρόνοιας, στην οποία έχουν εγκριθεί 114 δωρεές. Στον τομέα της υγείας έχουν εγκριθεί 21 δωρεές, της παιδείας 14 και σε αυτών των τεχνών και του πολιτισμού 8. Αν μεταφράσουμε τους αριθμούς των δωρεών σε σύνολο χρηματοδότησης, θα δούμε ότι στην κοινωνική πρόνοια έχουν διατεθεί 43,4 εκατομμύρια ευρώ, στην υγεία 6,9 εκατομμύρια ευρώ, στην παιδεία 2,5 και στις τέχνες 860.000 ευρώ. Έχει ενδιαφέρον όμως να δούμε και το είδος της χρηματοδότησης. Όπως βλέπετε στο γράφημα, 34,6 εκατομμύρια ευρώ έχουν διατεθεί για χρηματοδότηση προγραμμάτων, 5,6 εκατομμύρια ευρώ για την κάλυψη λειτουργικών εξόδων, 5 εκατομμύρια για αγορά εξοπλισμού και 8,4 για δημιουργία υποδομών. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά, δηλαδή πόσοι άνθρωποι θα υποφεληθούν από τα προγράμματα που χρηματοδοτεί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος τον τελευταίο χρόνο στο πλαίσιο και μόνο της πρωτοβουλίας για την κρίση. Στον πυρήνα της ανακούφισης υπολογίζεται πως 200.000 άνθρωποι λαμβάνουν επισιτιστική βοήθεια μέσα από 22 δωρεές, ενώ τα γεύματα που διανεμήθηκαν τον τελευταίο χρόνο έφτασαν τα 4,5 εκατομμύρια. Με 6 δωρεές που αφορούν την ανακούφιση αλλά και αποκατάσταση αστέγων καθώς και οικογενειών που βρίσκονται στα όρια της ένδυας, υπολογίζεται ότι έχουν βοηθηθεί 20.000 άνθρωποι. Με άλλες περίπου 60 δωρεές έχουν ωφεληθεί 13.500 άνθρωποι που ανήκουν σε ευάλωτες κοινωνικές ομάδες.
Στον τομέα της υγείας, με 21 δωρεές του Ιδρύματος τον τελευταίο χρόνο, επωφελούνται πάνω από 70.000 άνθρωποι. 13.200 παιδιά κάθε ηλικίας έχουν βοηθηθεί από 14 δωρεές του Ιδρύματος σε ζητήματα συναφή με την ενίσχυση της παιδείας, όπως για παράδειγμα η στήριξη βρεφονηπιακών σταθμών. Τέλος, με 8 δωρεές στον τομέα του πολιτισμού, υπολογίζεται ότι επωφελούνται περισσότεροι από 7.500 άνθρωποι. Έτσι, ολοκληρώνεται και η ανασκόπηση των δράσεων του Ιδρύματος στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας για την κρίση και θα περάσουμε πλέον στις επιμέρους παρουσιάσεις των δωρεοδόχων οργανισμών. Παρακολουθώντας και καταγράφοντας τις επιπτώσεις της οικονομικής κρίσης στην ελληνική οικογένεια, παρατηρήσαμε ότι πολλές οικογένειες βρέθηκαν και βρίσκονται στα όρια της ένδυας, δεδομένου ότι ο ένας, αν όχι και οι δύο γονείς, έχασαν την εργασία τους, με αποτέλεσμα ο προϋπολογισμός της οικογένειας να είναι αρνητικός. Η δημιουργία χρεών και η συνακόλουθη ένταση που δημιουργείται στο οικογενειακό περιβάλλον είναι τα πρώτα συμπτώματα μιας τέτοιας κατάστασης. Στόχος του προγράμματος κοινωνικής κατοικίας είναι η υποστήριξη αυτών των οικογενειών, ώστε να μην φτάσουν στο σημείο να βρεθούν στον δρόμο ή και να διαλυθούν. Για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, αλλά και για τα κέντρα ημέρας για αστέγους, θα μας μιλήσει ο πρόεδρος της μη κυβερνητικής οργάνωσης Πράξης, κ. Τζανέτος Αντίπας.